Έχεις εγώ. Με μια φορά αυτό ξεκλειδώνει. Φεύγει από την κλειδαριά. Τώρα, μια φορά ανάβει. Αρχίζει τώρα, σε λίγο θα πάρει μπρος ο ανεμιστήρας και κυκλοφορεί όλα μαζί. Το αφήνεις. Αυτή είναι η θερμοκρασία νερού αυτή τη στιγμή που έχει το κύκλωμα. Έτσι. Τα άλλα δεν μας ενδιαφέρει. Το ίδιο πράγμα τώρα το λέω για σένα, εγώ θες να το ανάψεις. Μια φορά. Ναι, πώς θα το ανάψω, αφού δεν έχει τέτοιο. Πες ότι έβγαλε κρύο μεθαύριο, θες να ανάψεις μισή ωρίτσα. Ναι, και λίγο για να σπάσει. Για πες μου λίγο. Τώρα, περιμένει. Εδώ δεν έχει κλειδαριά τώρα, έχει φύγει. Σε λίγο θα κλειδώσει, θα το δεις. Ναι. Μπαίνει αυτή η κλειδαριά εδώ και δεν πατιέται τίποτα. Και αν θες να πατήσεις. Συνεχόμενα το power ξεκλειδώνει. Πρώτα πατάω μια. Να, έβγαλε την κλειδαριά τώρα. Δες. Συνεχόμενα. Ναι. Ξεκλείδωσε. Ναι. Μια φορά πατάς, ξεκινάει να πάρει να δουλεύει το μηχάνημα. Έτσι. Το ίδιο. Όταν ας πούμε τώρα σε λίγο θα βγάλει κλειδαριά πάλι. Θες να το κλείσει. Συνεχόμενα πάλι, φεύγει η κλειδαριά, πατάς μια φορά, κλείνει. Ναι. Μόνο ένα κουμπί το power είναι. Για την ώρα. Μετά μόλις μπαίνει θερμοστάτης. Ναι. Όταν είναι σβησμένο, ποιο πατάω. Πάλι από το power αυτό εδώ συνεχόμενα που είπες. Όταν βγάλει την κλειδαριά. Ναι, τώρα είναι σβησμένο. Έχει σβήσει. Θα Ναι, βγάλει είναι την κλειδαριά σβησμένο. τώρα. Ναι. Συνεχόμενα το power για να φύγει η κλειδαριά, να ξεκλειδώσει όπως το κινητό. Ναι, περίμενε. Αυτό τώρα εγώ την ασφάλεια δεν την Θα την κατεβάσω. κατεβάσουμε, Ναι, ναι. τώρα Δεν θα είναι χρειάζεται. σκοτεινό εντελώς. Όταν θα χρειαστεί θα την ξανανεβάσουμε την. Θα την κατεβάσουμε. Απλώς δεν θα ανεβάζω τη κλειδαριά, θα βγάλει κάποιες ενδείξεις, αλλά θα είναι κλειδωμένο. Ναι, Συνεχόμενα πατάς το power, να ανοίξει ξεκλειδώνει. μια και μια για να πιάσει να δουλέψει απ' έξω. Αν είχε βγάλει τώρα κρύο με αυτές τις μέρες. Δεν βγάζει, μέχρι την Κυριακή θα έχει καλό καιρό. Καταλαβαίνεις. Αυτό. Ξέρεις τι, αυτή εδώ είναι η Πιο ενημερωτικά κίνηση. αυτά